Ελέησον ημάς ο Θεός. Δεν ξέρω αν σας έχει τύχει, αλλά πραγματικά είναι κωμικό, αλλά μυρίζει λίγο άσχημα. Και μάλιστα όταν σου συμβαίνει στην εκκλησία. Και για να γίνω πιο σαφής, τη στιγμή λοιπόν που σχεδόν η λειτουργία φτάνει στο τέλος, συγκεντρωνόμαστε όλοι, στη μία μεριά οι άντρες, στην άλλη οι γυναίκες, για να έρθει η στιγμή που θα πάρουμε το αντίδωρο. Εκείνη τη στιγμή την χάνει ο ιερέας να έχει σκεφτεί να βγάλει ένα πανέμορφο λόγο. Πολύ ωραίος εδώ. Όμως ο λόγος μπορεί να μην είναι αυτό που λέμε βραχής, να είναι μακρύς και να περνάει η ώρα. Και εσύ να στέκεσαι όρθιος, όρθιος, όρθιος. Και ξαφνικά, ανάμεσα σε τόσους ηλικιωμένους, κάποιος να μην κρατιέται, βρε παιδί μου, και να πετά μια πνιχτή βρωμερή. Όμως, εγώ, πώς να το κάνουμε, έχω βιονικό αυτή, και σύν τις άλλες, καλή όσφρηση. Λαγωνικό με φώναζαν μικρό. Και πιάνω από που προήλθε. Λοιπόν, αυτός που την έριξε, συνήθως είναι αυτός που πρώτος θα κλείσει τη μύτη του και που θα κοιτάξει τους γύρω του με έναν τρόπο. Ρε φίλε, γιατί κλάνεις πάνω ψάρι, δεν την αντέχουμε την πόχα σου. Φυσικά, εν λόγω κύριος, πήγε να κοιτάξει και εμένα. Με το που με κοίταξε, στραβώνω λίγο τα χείλη και του κάνω, κουνώντας το κεφάλι έτσι, ότι ξέρω, ξέρω, σε μένα δεν περνάνε αυτά. Και μου κάνει έτσι. Τι να πω, συμβαίνουν και αυτά. Εγώ σας έχω πει, όπως και στις μασχάλες, έτσι και στην εκκλησία, έχω ένα μικρό αρωματάκι από αυτά τα διαφημιστικά που δίνω στα διάφορα καταστήματα. Παλιότερα τα έδιναν πιο συχνά. Τώρα πλέον τα κόβουν, διότι τα κρατάνε οι πολίτριες. Λοιπόν, έχω ένα αυτό, κάνω ένα μπροστά εδώ και σκύβω τη μυτούλα μου και δεν μυρίζω τόσο πολύ τη μυρωδιά. Αλλά στις ανθρώπινες αντανακλαστικές ενέργειες δεν μπορείς να επιβληθείς. Και δεν θα κατηγορήσω τώρα τον ηλικιωμένο κύριο γιατί το έκανε αυτό. Μπορεί να του ξέφυγε. Όχι ότι πάντα συμβαίνει ως μέρος μιας αντανακλαστικής κίνησης που δεν μπορείς να κρατηθείς. Υπάρχουν κάποιοι που το κάνουν επί τούτου. Δεν ντρέπονται. Και ξέρετε γιατί δεν μπορώ να κατηγορήσω τώρα τον ηλικιωμένο κύριο. Γιατί συμβαίνει και σε μένα έχει συμβεί την προηγούμενη μέρα να έχω φάει μια καταπληκτική φασολάδα και τουρσί κουνουπίδι, καταλαβαίνετε συνδυασμός, και να βρίσκομαι σε μια συναισθίαση όπου ξαφνικά τελείως στο αυτόρμητο μου ξεφεύγει μια πορδίτσα. Ευτυχώς δεν ήταν για ασφυξιογόνος μάσκα. Κατά τα άλλα, η ζωή συνεχίζεται. Καλημέρα. Α, και το χεράκι μου είναι καλύτερα. Φιλή στη Μούρη.